Apple ξεκίνησε επίσημα την πώληση του Magic Keyboard με Touch ID ως αυτόνομη μονάδα. Τα νέα αυτόνομα πληκτρολόγια είναι διαθέσιμα σε δύο επιλογές, τόσο με Touch ID όσο και χωρίς, και είναι συμβατά με M1 Mac. Επιπλέον, το νέο Magic Keyboard με ενσωματωμένα βιομετρικά στοιχεία είναι διαθέσιμο τόσο με το numpad όσο και χωρίς αυτό. Το Magic Keyboard με Touch ID κοστίζει $149, ενώ το Magic Keyboard με Touch ID και Numeric Keypad κοστίζει $179. Ο ενσωματωμένος αναγνώστης δακτυλικών αποτυπωμάτων διευκολύνει τον έλεγχο ταυτότητας των συνδέσεων, τις αγορές Apple Pay και πολλές άλλες δραστηριότητες. Τα νέα Magic Keyboards κυκλοφόρησαν για πρώτη φορά με τα M1 iMac στην έκδοση Spring Loaded της Apple, τα οποία ταιριάζουν χρωματικά με τα All-in-One Desktop. Ωστόσο, τα ίδια χρώματα δεν είναι διαθέσιμα για το νέο Magic Keyboard με Touch ID όταν αγοράζονται ξεχωριστά. Τα νέα αυτόνομα πληκτρολόγια διατίθενται μόνο σε ασημί και λευκό χρώμα. Μαζί με το αυτόνομο Magic Keyboard με Touch ID περιλαμβάνεται επίσης το νέο καλώδιο Lightning του USB-C που είδαμε να φτάνει για πρώτη φορά με τα νέα iMac. Ένα σημαντικό πράγμα που πρέπει να θυμάστε είναι ότι το Touch ID αυτών των πληκτρολογίων είναι συμβατό μόνο με M1 Mac. Αυτό σημαίνει ότι εκτός του M1 iMac μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε με τα M1 MacBook Air, Pro και Mac Mini. Έτσι, ενώ θα μπορείτε να χρησιμοποιείτε το υπόλοιπο πληκτρολόγιο με Intel Mac ή άλλους υπολογιστές, σε αυτή την περίπτωση ίσως συμφέρει να αγοράσετε την έκδοση που δεν είναι Touch ID. Το ανανεωμένο Magic Keyboard χωρίς Touch ID διατίθεται στην τιμή των $99.